Κυρίες και κύριοι, η δίδυμη αδελφή της Άννας Μαρίας. Μαμά, πότε θα πάω σχολείο, μαμά? Ο Φάνης πόσο ύψος έχει? 1,82. Τον έχεις πει ποτέ κοντό? Άμα θυμώνω, τσακωνόμαστε, το λέω κοντό. Ένας heavy μεταλλάστικος, ένας ροκάστικος. Τι δουλειά έχει στο Voice? Μπορεί να μου δώσει την ευκαιρία να προβάλλω αυτό που κάνω σε πολύ παραπάνω κόσμο. Έχεις κάνει καθόλου ψυχανάλυση? 5 χρόνια. Από πού πήγαζε αυτό, από πού γεννήθηκε αυτή η σύγχυση? Από το κάθε 3 λεπτά σε χειροκροτάνε. Να είχα χίλιες σιωπές να ακούς. Βοήθεια, ας βοηθήσει κάποιος αυτή τη χώρα. Έστω όποιος μπορεί να μας βοηθήσει. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε. Είναι Τετάρτη. Άλλο ένα βράδυ με τα Kardashians. Μαρία Δημήτρης, Κώστας Γιαννακίδης εδώ. Γεια σου, Κώστα. Γεια σου, τι κάνεις? Αυτό πήγα να σου πω. Είμαστε ήδη. Ασοχτή. Στο μαλλί, στο ντύσιμο. Στο μαλλί όχι. Έχεις λίγο χρόνο να με φτάσει ακόμα, αλλά εντάξει. Ναι, λίγο ακόμα. Στο μαλλί κυρίως θα λέγα εγώ. Ναι, ρε, πάρα πολύ. Λοιπόν, πήγα σινεμά. Ναι. Από εκεί έρχομαι. Πήγα, είδα Οδηγό Διαπλοκής. Που είναι το φαβορί στα Όσκαρ και τα λοιπά. Δεν μ' άρεσε. Είναι μια ιστορία διαφθοράς αυτή στην Αμερική, έτσι. Λοιπόν, μέσα σε 2 ώρες βλέπεις αυτά που σε ένα ελληνικό δελτίο ειδήσεων τα βλέπεις σε 5 λεπτά. Δεν ξέρεις καμιά μίζα, κανένα λάθος. Τζάμπα φάγανε ένα 2 ώρα δηλαδή. Ναι, ρε παιδί μου, δηλαδή είναι σαν να λες: έχω ελληνικό λάδι και να πήγα να πάρω ξένο. Δεν γίνεται. Είμαστε με τη διαφθορά πάρα πολύ εξοικειωμένοι. Και καθόμουν και σκεφτόμουν, βγαίνοντας από το σινεμά πραγματικά, και να το βρούμε κι εμείς εδώ μεταξύ μας. Ποιος δεν έχει μπλέξει ιστορία διαφθοράς? Πάμε από την αρχή. Έχεις δώσει? Αν έχω λαδώσει, Ναι. Αν έχω λαδώσει άμεσα, ίσως και λόγω δουλειάς, δεν μου έχει τύχει. Τώρα, να δώσω λεφτά χωρίς να κοπεί απόδειξη. Εντάξει, αυτό είναι μια καθημερινή ιστορία διαφθοράς, έτσι, Μαρία, εσύ? Αυτό το έχω κάνει κι εγώ. Αλλού, Φαγγελάκη? Ποτέ δεν το έχω κάνει. Αν όμως χρειαζόταν σε θέμα υγείας και κι εγώ ομολογώ ότι θα το έκανα. Ναι, στα νοσοκομεία, στα ρόγα. Εσύ, Δημήτρη? Εγώ το μόνο που έχω λαδώσει ήταν οι αλυσίδες από τις μοτοσυκλέτες που είχα. Εγώ έχω λαδώσει μια φορά. Έχω δώσει κάτι λίγο. Δώσε, ρε παιδί μου, 20-30 ευρώ να γίνει η δουλειά σου. Για να ξεμπερδεύεις. Ναι, για να ξεμπερδεύεις. Κάτι σε μια δημόσια υπηρεσία, δεν θέλω τώρα να πω. Παιδιά, εγώ ξέρετε, νομίζω ότι είναι όλα αυτά τα κατάλοιπα που μας έχει αφήσει ο Οθωμανισμός, έτσι. Και λογικό είναι, έχουμε πολλά στραβά τα οποία εγώ θεωρώ ότι είναι κατάλοιπα. Μα έχουμε πάρα πολλά στραβά που ξεκινάνε από εκεί, ρε παιδιά. Δεν μπορεί να μας επηρεάσει τόσες γενιές. Φαντάσου ακόμα λέξεις που έχουμε. Έχουμε λέξει, ας πούμε, ρουσφέτη. Το μπαξίσι. Κάτσε, να θυμηθούμε κι άλλες. Δηλαδή είναι πάρα πολλά πράγματα τα οποία προέρχονται από εκεί. Οι καταβολές μας είναι εκεί πίσω και από εκεί ξεκινάνε πολλά προβλήματα. Όχι, δεν στεναχωρήθηκα. Γιατί να στεναχωρηθώ? Το σκέφτεται. Γιατί είσαι Ελληνάρας, εσύ να πούμε ότι είναι. Όχι, καλά, δεν έχει σημασία. Αρναούτογλου. Ναι. Ελληνάρας. Κώστα, μας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και εγώ. Και ο καλεσμένος που έρχεται αμέσως μετά, διαβάζω εδώ πέρα τι έχει κάνει και μου έχει κάνει φοβερή εντύπωση ποιος είναι. Έχει παίξει support στους Iron Maiden. Έχει παίξει στα musical Rent και Fame, τώρα παίζει στο musical Annie, βρέθηκε στο Voice, εμφανισιακά επίσης λες τι είναι αυτός ο τύπος. Αλλά την ώρα που του μιλάς συμβαίνει κάτι πάρα πολύ γλυκό. Είναι πολύ τρελό αγόρι. Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Αξιώτης Βασίλης, ένα βίντεο από το Voice και αμέσως μετά έρχεται. 3, 2, 1, πάμε. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? The show must go on. Show must go on. Inside my heart is breaking. Maybe
Voice. Είσαι ο ορισμός του The Voice. Θα επιλέξω τη Δέσποινα Βανδύ. Καλώς τώρα, καλώς τώρα. Γεια σου, Μπίλι. Γεια σας. Καλώς τον. Χαίρομαι τόσο πολύ που είμαι εδώ, κοντά σας. Γεια σου, Δημήτρη μου. Κάτσε φεύγω από εκεί, θέλω... Άντε, έλα από εδώ. Θέλω αγκαλιά. Γιατί Τι αγκαλιά. Η αγκαλιά μας για να αγκαλιαστούμε. Αυτοί όλοι οι ροκάδες πώς όταν συναντιέστε μεταξύ σας Είναι- βλέπετε... Ναι. Κατευθείαν υπάρχει μια άμυλα. Βασίλη μου, διαβάζω εδώ πέρα αυτά που έχεις κάνει είναι καταρχάς support στους Iron Maiden. Πώς βρέθηκες εκεί να βέβαια? Είχα μια μπάντα λοιπόν τότε, εκείνο τον καιρό με τους οποίους είχα κάνει 4 δίσκους για το εξωτερικό Πώς και εδώ. λεγότανε? Phantom Lord. Μάλιστα. Στο heavy metal είδος. Και η εταιρεία που είχαμε τότε λοιπόν, επειδή υπήρχε ένα μεγάλο comeback των Iron Maiden τότε, ήταν η εποχή που ξανάρθε στους Iron Maiden ο Bruce Dickinson, ο τραγουδιστής τους. Μετά τη solo καριέρα του. Ναι. Κατάφερε λοιπόν η εταιρεία μας να μας κλείσει ένα support. Το οποίο support, θέλω να πω, ότι ήταν μια τραγική ημέρα για μένα, διότι ήμουνα φαντάρος στο Μεσολόγγι. Έκανα τα πάντα για να πάρω άδεια. Κατάφερα να πάρω την άδεια, αλλά την άδεια όμως την πήρα την ημέρα του live. Δεν έκανα πρόβα για το live. Η μπάντα ανεβαίνει στη σκηνή, η δικιά μου, 1/4 πριν από ό,τι είχαν κανονίσει. Και βάζω ένα πουκάμισο σε ένα βαν που με πήραν απ' έξω από το στάδιο και βγαίνω στη σκηνή. Και ήταν, το συναίσθημα είχε 17.000 κόσμο, μπορούσα να δω μόνο τις 3 μπροστά μου. Από τα φώτα εννοώ και το... Δεν μπορώ να το περιγράψω αυτό που είχα νιώσει τότε. Ωραία, ένας heavy metalάς τύπος, ένας ροκάς τύπος. Τι δουλειά έχει στο Voice? Τι δουλειά έχει στο Voice? Θεωρώ ότι είναι ένα παιχνίδι το οποίο μπορεί να μου δώσει την ευκαιρία να προβάλλω αυτό που κάνω σε πολύ πολύ παραπάνω κόσμο. Και γι' αυτό το λόγο μπήκα στο Voice. Μάλιστα. Ερμήνευσες το Show Must Go On τους Queen. Γύρισαν όλοι και οι 4 κριτές και εσύ επέλεξες τη Δέσποινα Βανδύ. Ναι. Γιατί τη Δέσποινα Βανδύ? Θεωρώ ότι η Δέσποινα μπορεί να πάει παραπέρα. Σε πράγματα και σε κομμάτια στα οποία εγώ δεν έχω μπει. Μάλιστα. Που με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό. Μουσικά που θα ήθελες άλλο να κινηθείς? Δεν έχω κόλλημα. Δηλαδή μπορώ να... Σίγουρα... Ο Μιχάλης δεν θα μπορούσε να το κάνει αυτό? Ναι. Εσύ γιατί δεν πήγες και μην μπλεκτούν τα μαλλιά σας? Είναι την ώρα της μουσικής. Έτσι. Είχα την αίσθηση ότι είμαστε πολύ φωτεινοί και οι δύο. Δηλαδή Σωστά. έπαιχε πρόβλημα. Λοιπόν, να σας πω, θα ήθελα να παίξει ένα τραγούδι να ερμηνεύσει ο Βασίλης. Ναι. Έχω σκεφτεί κάτι που θα ήθελα πάρα πολύ να... Το Soldier of Fortune. Το ξέρεις, φίλε? Νομίζω ότι δεν γίνεται να μην το ξέρει. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Όλα τα ξέρει, αλλά καθένα... Ναι, δεν το έχω παίξει. Ναι, αυτό είναι. Τώρα τι να σου πω. Πάμε. I have often told you stories about the way I live the life of a drifter, waiting for the day when I take your hand and sing songs. Maybe you will say, come lay with me and love me, and I would surely stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung, they echo in the distance like the sound of a windmill going round. Yeah, and guess I'll always be your soldier of fortune. And guess I will always be your soldier of fortune.
πολύ ωραία. Εντάξει, το έχασα σε ένα σημείο, αλλά δεν είναι. Δεν πειράζει. Βασίλη, εσύ ανακαλύπτεις αυτό το ταλέντο της φωνής σου από πότε, δηλαδή πότε παίρνεις απόφαση? Μεγάλος τα λέγα, δηλαδή γύρω στα 14-15. Σε κακή ηλικία με την έννοια της μεταφώνησης. Είσαι 34 τώρα. Ναι. 20 χρόνια πριν να ασχολείσαι επαγγελματικά με αυτό, δηλαδή έχεις βαλθεί. Ξεκίνησα να τραγουδάω επαγγελματικά στα 17 μου, ερχόμενος στην Αθήνα για να κάνω ηχοληψία. Την οποία δεν τέλειωσα, αλλά οκ. Δεν ασχολήθηκα ποτέ. Ξεκίνησα να δουλεύω λοιπόν. Είχα ένα πρόβλημα στη φωνή μου στην αρχή, στα πρώτα μαγαζιά που δούλευα, γιατί τραγούδισα πάρα πολύ ψηλά, χωρίς τεχνική κτλ. Έκανα τα μαθήματά μου, πήρα το πτυχίο μου στο κλασικό τραγούδι, έκανα και ένα σεμινάριο στο Berkeley. Και από εκεί και πέρα διδάσκω από τα 22-23, διδάσκω φωνητική. Και σε μαγαζιά δούλεψα πολλά και μετά ασχολήθηκα με το θέατρο. Μάλιστα. Το οποίο θεωρώ ότι ήταν από τα καλύτερα πράγματα που μπορούσα να κάνω. Τι θα μπορούσε να σε πληγώσει στο voice από εδώ και πέρα, το να φεύγεις τώρα, στην επόμενη φάση? Πάρα πολύ. Ναι. Δηλαδή, πάρα πολύ. Το όνειρό σου είναι το βραβείο? Όχι. Το όνειρό μου είναι το να παραμείνω στο παιχνίδι όσο το δυνατόν περισσότερο γίνεται. Μάλιστα. Και να μπορέσω να αποδώσω διαφορετικά πράγματα καλά. Πάρα πολύ βασικό αυτό. Δηλαδή, αν σας έβαζαν ένα λαϊκό τραγούδι, θα μπορούσες να το ερμηνεύσεις? Κοίταξε, να σου πω κάτι. Εγώ λαϊκά ακούσματα γενικά δεν έχω με την έννοια του βαρύ λαϊκό. Έχω ακούσματα ρεμπέτικα. Λόγω οικογένειας και τα λοιπά, που είναι όλοι με τη μουσική και τα λοιπά. Το ήρθα και απόψε στα σκαλοπάτια. Όχι το ήρθα και απόψε στα σκαλοπάτια, δεν είναι. Το βρέχει φωτιά στη στράτα μου, ας πούμε, το οποίο φαντάζομαι θεωρείται λαϊκό κομμάτι, ξέρω εγώ. Πιο λαϊκό. Ίσως και να μπορούσα με την κατάλληλη καθοδήγηση να το υποστηρίξω σωστά. Μάλιστα. Κάπως έτσι θα τον αποχαιρετήσουμε με λίγα ακόμα πλάνα από το Voice. Βασίλη μου, να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η επόμενη καλεσμένη μας, μάλλον στην επόμενη καλεσμένη μας δεν θα σηκωθούμε. Α, μπράβο, χαίρομαι πάρα Γιατί πολύ. και να σηκωθούμε θα είναι σαν να καθόμαστε. Πάμε καλά. Πολύ σωστά. Βέβαια, θα δυσκολευτώ εγώ να μην σηκωθώ γιατί. Εσύ σήκω, κάνει δουλίτσα σου. Εγώ δεν σηκώνομαι. Εγώ δεν τολμάω, το λέω. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, η κυρία Άννα Μαρία Παπαχαραλάπους, παρακαλώ. Θα σου πω, όχι, γιατί έτσι θα φανεί ότι είναι πάρα πολύ ψηλή, δηλαδή εντάξει, σιγά μωρέ. Καλώς, δεν σηκώνεται κανείς, έλα εσύ. Δεν σηκώνεται, είναι λίγο αγένεια. Με προσβάλλεις τώρα. Προσβάλλεις την καλεσμένη μας. Είναι αγένεια να Ναι, έλα. Κυρίες και κύριοι, η δίδυμη αδελφή της Άννας Μαρίας. Μαμά, πότε θα πάω σχολείο, μαμά? Πάρα πολύ ωραία. Να μην καθόμαστε έτσι, να κάθομαι εκεί, κάθομαι εκεί. Θα έρθω από εκεί, δεν σηκώνεσαι, εντάξει, δεν πειράζει. Ναι, αγάπη, μετά από τόσα που έχουμε ζήσει δεν μπορώ τώρα. Ναι, έχεις δίκιο, θα κάτσω εδώ, καλά. Θα σου πω να του φυλάς το χέρι όταν δεν σηκώνεται, μην τον. Εντάξει. Έτσι τους κάνουν. Κοίταξε, για να μην στεναχωρηθεί το κορίτσι μου, η γιαγιά μου έλεγε συγχωρεμένη. Πάλι θα πεις για τα αρώματα, τα ξέρω χρόνια. Όχι, για την παρέλαση και για το κρεβάτι. Θα πει το Αυτό το ξέρω. Τι παρέλαση? Δεν το ξέρει το κορίτσι, ορίστε. Θα το πω. Τι παρέλαση? Οι ψηλές είναι για την παρέλαση, οι κοντές είναι για το κρεβάτι. Αυτό είναι αλήθεια. Εντάξει. Συμφωνείς? Εγώ δεν έχω πάει σε παρέλαση, αλήθεια. Δεν ξέρω. Δεν έχεις κάνει παρέλαση ποτέ? Πολύ μικρή. Είναι πιο κοντή Στο τότε. σχολείο πρέπει να συμμετείχανε Στο πάντα. σχολείο δεν έκανα παρέλαση. Δεν ήσουν σημειοφόρος. Δεν ξέρω, κάναμε παρέλαση, δεν κάναμε. Δεν έκανες, ναι. Σε ιδιωτικό δεν κάναμε, μάλλον. Εγώ που. Νομίζω έχουμε κοινό σχολείο. Έχουμε ποιο? Καλόγρης δεν ήσουν Ναι, εσύ? αλλά ποιο? Εσύ ο Σουλινές. Ναι, Εγώ Σεν Ζωζέ. Σαν Ζωζέ. Πώς κάναμε? Είχε πάει 20 χρόνια πιο πριν η Άννα Μαρία. Τι εννοείς 20 χρόνια πριν? Α, μαζί είστε. Γρηγόρη. Και κοντή και μεγάλη. Είμαστε νομίζω Πώς να αντέξω? στην ίδια ηλικία. Στην ίδια ηλικία είμαστε. Στην ίδια ηλικία, αυτή τη μικρή ηλικία που είμαστε. Αγάπη μου. Έλα ρε με τις κάνεις έτσι. Να σου πω, Να τις πέρασε. εσύ πάντως ειλικρινά ο χρόνος δεν περνάει από πάνω σου. Δεν περνάει. Ειλικρινά. Γιατί δεν λες? Γιατί εγώ βλέπω να περνάει. Όχι. Πού το βλέπεις αυτό? Το βλέπω από κάποιες στιγμές να περνάει. Δεν Αλλά ξέρω. ναι, καλό είναι αυτό, δεν είναι κακό. Πόσα χρόνια πριν ήταν η ψήθυρη καρδιά σου? Το 97-98 πόσα χρόνια είναι?
Κοντεύουμε την 20ετία. Σε 3 χρόνια. Καράβι το φεγγάρι. Τι ωραίο τραγούδι αυτό, φίλε. Φοβερό. Πώς έχουν αλλάξει. Κάπου έβλεπα τον Δημήτρη Μπάς και έλεγα πω τι χαμός γινόταν τότε με αυτό το τραγούδι. Εγώ που πήγαινα τότε για καφέ, αυτό μόλις έμπαινα μέσα μου βάζανε αυτό το τραγούδι. Αλήθεια. Και ήθελα να φύγω. Τα μαλλιά ήταν φυσικά εκείνα τα δικά σου. Τότε δεν ήταν μόδα τα extensions. Το ύψος σου έπαιξε ποτέ αρνητικό ρόλο σε ρόλο που θα έπαιρνες? Δεν το γνωρίζω, αλλά είμαι σίγουρη ότι έχει παίξει. Ναι. Ιδίως στο θέατρο. Γιατί είναι λίγο... Είναι παράξενο. Όταν ήμουν και πιο μικρή που θα μπορούσα να παίξω το ζευγάρι με κάποιον, άμα ήμουνα και 2 κεφάλια πιο ψηλή, θα ήταν λίγο περίεργο. Εκτός αν είναι κομμωδία, θα έπρεπε να είναι ειδική συνθήκη. Θεωρείς ότι έκανες οικογένεια στην ηλικία που ήθελες? Ναι, νομίζω. Δηλαδή, μαθηματικός πήγες στη ζωή σου εκεί? Εντάξει, ήμουνα και σε μια ηλικία που δεν ήμουνα και μωρό, 33. Το νιώσες με το Φάνη όμως αυτό? Ναι, αμέσως. Και ήθελες παιδιά κατευθείαν? Είναι μια ερώτηση που την τσατίζει τη Μαρία, αλλά εγώ συνεχίζω να την κάνω. Όχι, αυτό δεν με τσατίζει. Δεν σε τσατίζει. Γιατί τα έχει κάνει τα παιδιά. Μάλιστα. Σε αυτούς που δεν τα κάνουν δεν θέλω να ρωτάς. Ναι, έχει δίκιο σε αυτό. Το παρακολουθήσει. Το έχεις παρακολουθήσει. Αφού έχουν όλοι δίκιο, ναι. Όλοι συμφωνούν παρά πει ότι έχεις άδικος. Πάρα πολύ, αλλά θα το δεχτώ. Όχι, γιατί άμα είναι αυθόρμητη η ερώτηση και δεν έχει κακό. Το ξέρω. Άρα εντάξει. Δεν έχω κανένα θόλο τώρα εγώ να μιλήσω με κάποιον που προσθέτω. Αλλά εσύ, αν δεν έκανες παιδιά. Λοιπόν, είχες φανταστεί τον εαυτό σου σε μια οικογένεια να αφήνεις τη δουλειά και την καριέρα? Δεν είχα φανταστεί τίποτα. Δεν είχα ιδέα πώς θα είναι αν είχα οικογένεια. Επειδή όμως είμαι σαν άνθρωπος έτσι, ήξερα ότι αν έχω παιδιά αυτό θα αφοσιωθώ. Θα έκανες 3ο παιδί? Ναι, θα έκανα. Και 3ο και 4ο. Γρηγόρη. Τι λέει εσύ, Άννα? Μπράβο. Κοίτα, εμείς ένα έχουμε και δεν βγάζουμε δεν πέρα. θα κάνω. Θα έκανα αν είχα. Αλλά το είπες έτσι αβίαστα. Ναι, αν είχα οικονομική άνεση θα έκανα. Ναι. Αλήθεια, Η αλήθεια είναι ότι με τα παιδιά βλέπεις τα πράγματα λίγο αλλιώς και απαλύνουνε κάποια. Δηλαδή η καθημερινότητα η δυσάρεστη. Όταν γυρνάς σπίτι με τα παιδιά, μαλακώνει, ομορφαίνει. Θα το δεις αργότερα. Σας δυσκόλεψε τη ζωή? Πολύ. Τα παιδιά σου και τη σχέση σας με το Φάνη? Πολύ. Εντάξει, προς Θεού. Βέβαια και δυσκολεύει. Δεν είναι ρομαντικά και δεν είναι διαφήμιση. Αυτό που λένε ότι στην αρχή ένα ζευγάρι, όταν έρχεται ένα παιδί, περνάει λίγο δύσκολο τους πρώτους μήνες. Πάρα πολύ δύσκολα. Πάρα πολύ δύσκολα. Εγώ θυμάμαι η κούραση ήταν τρομακτική, η ένταση τρομακτική, τα νεύρα. Εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου από την κούραση τρελαίνεσαι κάποια στιγμή. Παρ' όλα αυτά θα ήθελες άλλα 2? Τώρα, άμα το έχει ζήσει στο δεύτερο, ήταν πιο εύκολο. Το έχει ζήσει. Βέβαια, το έχει ζήσει, το ξέρεις τι να περιμένεις. Πόσα χρόνια έμεινες εκτός δουλειάς? 5 και κάτι. Πολύ. Φοβήθηκες ότι δεν θα ξαναυπάρξεις ποτέ, γιατί βγήκαν καινούργιες, ερχόταν από Όχι γιατί βγήκαν καινούργιες, γιατί πάντα βγαίνουν. Εντάξει, τι σημαίνει ότι βγαίνει ένας νέος άνθρωπος, όλοι οι υπόλοιποι θα πάμε πεθάνουμε. Τότε τι φοβήθηκες? Συνέπεσε και η απουσία και με την κρίση και οι δουλειές λίγο στέψαν και τα πράγματα δυσκόλεψαν. Και φοβήθηκα ότι κάποια στιγμή λέω ναι, μπορεί και να είμαι εκτός. Πρέπει να παίζει ρόλο και στο εδώ και το ξεκίνημά σου που ήταν τεράστιο μπαμ. Ναι. Όταν ανεβαίνουν τα πράγματα, ανεβαίνει όλο το. Οπότε μετά σου φαίνονται όλα κάπως. Έχεις απαιτήσεις έστω και υποσυνείδητες, δεν είναι? Συνέβη κάτι επίσης, αυτό που κυκλοφορεί στα πηγαδάκια τα καλλιτεχνικά είναι ότι δεν ήσουν και πιο εύκολοι στο να σε κλείσουν για ένα σύρια. Δηλαδή έλεγες όχι αρκετά. Ναι, και ακόμα λέω. Και ακόμα λες όχι αρκετά. Αυτό με κάνει, από τη μία είναι πάρα πολύ όμορφο, από την άλλη νιώθω ότι υπήρξαν στιγμές που είχες οικονομικό πρόβλημα, αλλά έλεγες όχι. Ναι. Και τώρα, ναι. Έχουμε οικονομικό πρόβλημα όπως όλοι οι άνθρωποι, αλλά δεν είναι ότι σώνει και καλά θα πρέπει να παίξω έστω και να παίρνω ψίχουλα. Για να παίξω στην τηλεόραση θέλω να πληρωθώ με τα λεφτά της εποχής. Δεν λέω με τα λεφτά που μπορεί να έπαιρνε κάποιος κάποτε. Τελευταία φορά που είπες όχι, πριν πόσο καιρό είναι? Σχετικά πρόσφατα. Μάλιστα. Ναι.
Δεν είναι κακό να πει. Γιατί. Κάνεις πλάκα. Ξέρεις γιατί το λέω, γιατί γράφτηκε αυτό και είπε όχι. Λες και είναι κάτι προσβλητικό να πει κάτι που είπα όχι σε μια δουλειά, αλλά ήταν πολύ φυσικό. Σου κάνουν μια πρόταση, σε όλες τις προτάσεις λες ναι. Εννοείς αυτό που γράφτηκε για τις τρίχες? Ναι. Μάλιστα. Γιατί γράφτηκε ότι είπε όχι, τσακώθηκε με τον Αλέξανδρο, με τον Ρίγα. Ούτε τσακώθηκα, μου κάνα μια πρόταση, δεν μπορούσα λόγω συνθήκων και δεν είπα όχι. Πάντως η φράση που λένε ότι μετά όχι χτίζονται καριέρες είναι πολύ μεγάλη αλήθεια. Δεν χτίζονται μετά, ναι. Και ξέρει και τι θέλει. Κυρίες και κύριοι, διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Παρακαλώ. Ας πούμε, κατάλαβες ποιος είμαι? Όχι. Πώς μιλάς με έναν άγνωστο? Εγώ δεν κατάλαβα. Ήσουνα σε μια σύγχυση. Αν κάνω λάθος, μου λες κάνεις λάθος και περνάει. Σε τρελή σύγχυση. Απέφτω μέσα. Τελείως. Μάλιστα. Τελείως. Κόντεψα να χάσω τον εαυτό μου. Μα δεν μου λέτε που να αυτός ο ντόκτορς να χα χίλιες σιωπές να ακούς. Μάλιστα. Είσαι χαρούμενη τώρα που σε ξαναφωνάζουμε σε εκπομπές, πηγαίνεις σε πλατό, σε βάφουν, φοράς τα ωραία τα παπούτσια, αυτά τα δίμετρα, πώς το λένε, το Χρήστο που τα βάζει. Φοβερό. Θέλω να τον βρω κάποια στιγμή, να του μιλήσω. Χρήστος Αλεξανδρόπουλος. Αυτό το παιδί. Δικός μου και δικός μου. Όχι, δικός μου, πρώτα δικός μου. Όχι και δικός μου. Πρώτα δικός μου. Όχι, να έρθει ο Χρήστος εδώ να μας πει ποιο. Ωραία, πρώτα δικός μου. φωνάξτε στη λίστα. Αυτά τα υπέροχα παπούτσια που φοράς. Μάλιστα. Κατά τα άλλα, σε μια τι ύψος έχεις? 1,83-84. Και με αυτά φτάνεις 1,90, Ναι. Ο Φάνης πόσο ύψος έχει? 1,72. Όχι, βρε. Α, όχι. 1,82 είναι περίπου. Ποιο μωρέ που είναι. Σιγά μην είναι 60 καλέ. Στα κούνια είσαστε στο ίδιο ύψος? Ναι, περίπου στο ίδιο. Όταν φοράω τα κούνια είναι πιο ψηλός από μένα. Άστα, 1,81 είμαι εγώ και είναι μέχρι εδώ μου ήτανε. Τι? Τον είχαμε εδώ στα Φορούς τα εορταστικά. κούνια δεν μπορεί, δεν Να σου εξηγείται. πω, είχε ποτέ πρόβλημα ο Φάνης Όχι, ποτέ. να σου πει μη φορέσεις τα κούνια? Ποτέ. Ποτέ. Κοίτα, δεν θα μου το έλεγε κιόλας εύκολα γιατί θα έπρεπε να μην με δεν φοράω και συχνά. Τα κούνια φοράω πάρα πολύ σπάνια. Πού να τα βάλω στο σπίτι με τα παιδιά Όχι, με τα κούνια. Απλά του έχει μείνει ένα τίκ. Όταν τον φωνάζω λέει ναι. Τον έχεις πει ποτέ κοντό? Ναι, τον έχω πει. Τον έχεις πει κοντό? Τον έχεις πει κοντό, Άμα θυμώνω, τσακωνόμαστε, το λέω κοντό. Κοντό. Δεν είναι κοντός τώρα. Δεν είναι κοντός, εσύ είπες ότι είναι νάνος. Υποστήριξη του έντρα δεν είναι κοντός τώρα. Εσύ τον έβαλες νάνο πριν από λίγο. Πού δεν είναι Άλλο την βλακίες που λέμε και άλλο η Δεν πραγματικότητα. είναι κοντός, αφού σου λέω είναι στο ύψος μου. Αν φορέσω τα κούνια. Στο ύψος δεν είναι. Αυτά είναι υπερεκτιμάς τον άντρα τώρα. Στο ύψος μου είναι. Αν δεν Είναι Πάρτε μια απόφαση. Τι είναι ο Φάνης? 1,79 το πολύ, 80. Όχι. Είναι ένα 82 σου λέω, το ξέρω. Δηλαδή, καταρχάς, έχετε κάνει γάμο πολιτικό ή θρησκευτικό? Πολιτικό. Έχεις φορέσει ψηλά τα κούνια όταν πήγατε στο Δημαρχείο? Όχι. Όταν πήγαμε στο Δημαρχείο ήμουνα άθλια. Ήμουνα πρώτα απ' όλα 8 μηνών έγκυος. Τραγική μορφή. Λοιπόν, Άννα Μαρία, πες μου λίγο για την παράσταση τώρα αυτή, τι είναι. Η παράσταση είναι ένα εξαιρετικό έργο. Λέγεται Ποιος σκότωσε το σκύλο τα μεσάνυχτα. Ξένου συγγραφέα. Ναι, είναι ένα εγγλέζικο έργο. Αυτή τη στιγμή στο Λονδίνο είναι, νομίζω, στις πρώτες παραστάσεις. Είναι sold out. Εδώ και 2 χρόνια στο Λονδίνο. Αφορά στην ιστορία ενός έφηβου αυτιστικού. Δεν είναι τόσο βαρύ όσο ακούγεται. Και ξεκινάει με την. Ο έφηβος αυτός ψάχνει να βρει ποιος σκότωσε ένα σκύλο τα μεσάνυχτα. Ποιοι παίζουν στο έργο αυτό? Τον Κρίστοφερ το παιδί αυτό το κάνει ο Μάνος ο Καρατζογιάννης, ο Χρήστος Ευθυμίου, Πινελόπη Μαρκοπούλου, Δώρα Μαστρομινά, Γιάννης Γιαννούλης. Μεγάλος θέσος. Είμαστε 6 άτομα. Και σκηνοθεσία Τάκη Τζαμαριάς. Παρασκευή, Σαββατοκυριακή. Υπάρχει μια πιθανότητα να βάλουμε άλλη μια μέρα γιατί πάμε καλά. Δόξα τω Θεώ. Και μπορεί να βάλουμε. Θέατρο? Στο θέατρο Αγγέλων Βήμα. Πώς το πάρουμε. Μάλιστα. Αλλά είναι ωραίο, πάρα πολύ ωραίο έργο. Δηλαδή αξίζει κάποιος να το δει σαν έργο και μόνο. Λοιπόν, Άννα Μαρία, θέλω να παίξουμε ένα παιχνίδι. Μάλιστα. Είναι ένα παιχνίδι, λέγεται η λίστα της Μαρίας μου. Έχει πέσει ποτέ στην Βεβαίως. Στην αντίληψή μου. Έχει πέσει. Πάρα πολύ ωραία. Πες με ποιον να ξεκινήσω. Θα ξεκινήσεις με τον Δημήτρη. Ωραία. Δημήτρη. Έλα, Δημήτρη. Δημήτρη, Ναι. έχει 40 δευτερόλεπτα στη διάθεσή σου Ναι, αγάπη μου. για να μου πεις 10 κλασικά παραμύθια. Ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Η Χιονάτη και η Εφτανάνη. Η Σταχτοπούτα. Η Κοκκινοσκουφίτσα. Το Κοριτσάκι με τα Σπίρτα. Δεν έχεις αφήσει γυναίκα για γυναίκα.
Μην του μιλάς. Η Λέδη και ο Αλήτης, η πεντάμορφη και το τέρας. Ποιος είναι γυναικεία παραμύθια. Παραμύθια σου. Ποιος είναι ο Αλήτης? Ποια είναι η Λέδη? Ο Πινόκιο. Τι είναι αυτό τώρα, δηλαδή, με βοηθάς? Γιατί κοιτιέστε ρε παιδιά? Γιατί δεν μπορώ να βγάλεις μια άλλη ερώτηση? Όχι. Δεν θέλω να παίξω από την αρχή να μην μιλήσει. Χάνεις χρόνο. Δεν λέω άλλες. Χάνεις χρόνο. Άσε με τώρα. Καλά, αυτό θα έρθει η σειρά σου. Τέλος χρόνου. Ναι, Είναι πολύ Πόσα? δύσκολο αυτό το παιχνίδι όμως. Πόσα? 3. Yes! 3. Λοιπόν, βρήκε την κοκκίνο σκουφίτσα, τη Χιονάτη και τους 7 νάνους και το Πινόκιο. Και ποια δεν βρήκα? Τον Κοντορεβιθούλη, το Ασχημόπαπο, το Μολυβένιο Στρατιώτη, τα 3 γουρουνάκια, τον Παπουτσωμένο Γάτο, τον Αλή Μπαμπά και τους 40 κλέφτες. Ναι, και πόσα δευτερόλεπτα Και το καθυστέρησή Λύκο μου? και τα 7 κατσικάκια. Πόσα δευτερόλεπτα καθυστέρησή μου? 10? Να σου πω, 3. σοβαρά. Όποτε θα έρθει η σειρά του. Θα σου πω εγώ. Θα μετρήσω 8 και Άννα Μαρία, Μάλιστα. έχει 40 δευτερόλεπτα στη διάθεσή σου για να μου πεις 10 παιχνίδια που παίζουν τα παιδιά στο σχολείο. Ο χρόνος ξεκινάει. Τι εννοείς που παίζουν τα παιδιά? Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. 10 παιχνίδια που παίζουν τα παιδιά στο σχολείο. Τι παίζουν τα παιδιά κουτσό και μίλα? Παιδικά παιχνίδια, τι παίζαμε στο σχολείο? Λάστιχο, Ναι. κουτσό, μίλα. Δεν ξέρω κανένα άλλο. Angry Birds. Angry Birds. Αυτό παίζουν. Angry Birds, είναι πολύ ωραίο παιδικό παιχνίδι. Επιτραπέζια, δεν ξέρω. Γρηγόρη. Όχι εσύ, το άλλο. Φιδάκι, δεν ξέρω παιχνίδια Τι άλλα. τραπέζι, αγάπη μου, έξω. Στη γειτονιά, στο Στην βράδυ. μπάλα παίζουνε. Μπάλα, μπάσκετ. Τένις, πόλο, αθλητικά, ολυμπιακά. Είπα εσύ. Δεν ξέρω. Ωραία, τέλος χρόνου. Παίζουν τα παιδιά στο σχολείο. Θέλω να ακούσω. Κρυφτό ρε, κυνηγητό ρε. Πόσα βρήκε? Α, κρυφτό κυνηγητό, δεν το σκέφτομαι. Άννα Μαρία, Πες μου. έχεις βρει 3. Το ποδόσφαιρο, μπάλα, μήλα και το κουτσό. Δεν βρήκες το κρυφτό, δεν βρήκες το κυνηγητό, η μακριά γαϊδούρα. Πάρα πολύ. Πώς λέγεται το άλλο που παίζανε παλιά με τους βόλους της? Επίσης, Ποιος τα παίζει μπίλες? ακούνητα γαλματάκια, Ναι, αυτό. το σχοινάκι και επίσης ένα άλλο πολύ γνωστό παιχνίδι, την αμπάριζα. Ναι, το 1960 παίζανε πολύ. Και τη σκηταλοδρομία. Της βάλατε πάρα πολύ εύκολο, της Άννας Μαρία, ναι. Και λυπάμαι, Άννα Μαρία, 3-3. γιατί πρέπει να κερδίσει κάποιος αυτό το παιχνίδι από ό,τι κατάλαβες. Όχι, Είναι όμως έτοιμος. τι κατηγορία θα είναι, γιατί Ναι, δεν παίζουν ξέρω σε τι είναι. χρώματα. Λοιπόν, Γρηγόρη, Μαρία. έχει 40 δευτερόλεπτα στη διάθεσή σου, Γρηγόρη, για να μου πεις ήρωες καρτούν που είναι ζωάκια. Ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Άντε ρε, Γρηγόρη. Ο Ραταμπλάν, Σκουμπιντού, Μίκι Μάους, Μίνι Μάους, Ντόναλντ Ντακ, Γκούφι, Πόλτο, Τους βλέπει. Τι το Πλούτο. Τι ωραία να κερδίζεις με ηρεμία. Ναι, με τέτοια κατηγορία. Τουίτι. Πω, τι σκέφτηκα. Daisy Duck, Όλι Duck, όλη η Scrooge Duck. Οικογένεια Ντάκ. Όλη την οικογένεια την βάλω. Βεβαίως. Χιούι, Λιούι και Ντιούι Duck. Duck, Duck, Duck. Ωραία. Τέλος χρόνου. Ντακ, ντακ, ντακ. Βρήκες 4. Τι ωραία! Σε ευχαριστώ. Ποια είναι τα 4? Ποια είναι τα 4? Λοιπόν, βρήκες το Mickey Mouse, τον Donald, τον Daffy Duck και τον Tweety. Πάρα πολύ ωραία. Και δεν βρήκα? Ροζ Πάνθυρα, Bugs Bunny, Νέμο, Tom, Σύμπα το λιοντάρι και Lady από το Από τα Αλήτη. σκυλάκια. Πάρα ένα χειροκρότημα παρακαλώ, με πολύ αγάπη θα ήθελα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νικητής. Άννα Μαρία, δεν ξέρω αν θυμάσαι πως είναι να κερδίζεις, αλλά σε αυτό το παιχνίδι βάζουμε τιμωρίες. Εμένα δεν. Α, ναι. Οπότε Εγώ χάνω. Ναι, χάνεις εσύ, γιατί ο Δημήτρης το έχει ξανακάνει. Τι και έχεις είναι ξανακάνει? ένα παιχνίδι που μας κάνει και γελάμε πάρα πολύ. Οπότε θέλουμε να μας κάνεις να γελάσουμε. Θέλω να πεις ένα τραγούδι. Όχι, περίμενα. Ποιο είναι το Υπάρχει αγαπημένο αυτή η τραγούδι? περίπτωση. Ποιο είναι το αγαπημένο Το τραγούδι? αγαπημένο μου τραγούδι. Ναι, το Ελληνικό. ξέρεις, που μπορείς και να το τραγουδάς. Τώρα από όλα δεν μπορώ να πες Ένα, εσύ ρε ένα. παιδί μου, όχι, Ένα. Α, αυτό που μου τα κάνει, ναι, κατάλαβα. Να πούμε ένα παιδικό τραγούδι, να μας πει. Πες ένα τραγούδι. Το Αχκουνελάκι. Ωραίο. Ωραίο. Είναι πολύ ωραίο το Θα τα λες Αχκουνελάκι. όλα Ναι, μάλιστα. με όμικρον. Ναι. Αχκουνελάκι, ξέρω Όχι, με ποιο ου. θα βάζει. Εντάξει, με ου. Με ου. Θα βάζεις παντού ου. Ναι. Ου κουνουλού, κου, ου κουνουλού, κου, ξουλου που θου του φους.
Καλά πας. Μου σου ξούνου, πουρουβουλούκου, τρούπους γουτού τρούπους. Μπράβο! Αυτό ήταν, πάρα πολύ. Θα σου πω κάτι. Κάναμε λάθος γιατί αυτά τα έχει μάθει πάρα πολύ καλά με τα παιδικά. Δεν τραγουδάμε κουνελάκι. Βέβαια. Δεν τραγουδάμε κουνελάκι, τραγουδάμε άλλα. Τι λέτε, ας πούμε τώρα, οι σύγχρονες μανάδες τι λένε? Εμείς τώρα τραγουδάμε από τους Καλικάντζαρους, από τον Κατσιμιχαίων, Ναι. η αγέλαστη πολιτεία. Αχά, μάλιστα. Και τους κοιμήσεις με Μίκη Θεοδωράκη? Ναι, τα επαναστατικά όμως. Κατάλαβα τα παιδιά αυτά, θέλω να τα συναντήσω. Είναι ωραία η αγέλαστη πολιτεία. Λοιπόν, Άννα Μαρία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μέσα από την καρδιά μας, καλή επιτυχία για το θέατρο και ελπίζουμε να σας ξαναδούμε στην τηλεόραση σύντομα, λέγοντας ναι σε κάποια πρόταση. Νομίζω θα τη δούμε. Επειδή το κάναμε την προηγούμενη εβδομάδα και μας αρέσει να στέλνουμε μηνύματα μέσα από βίντεο που έτσι βάζουμε και εμείς λίγο το χεράκι μας, νομίζω ότι τα μωρά στέλνουν μήνυμα. Μέσα από διάφορα μωρά προσπαθούμε να στείλουμε το δικό τους μήνυμα με τη δική μας λογική. Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ. Αχ, αυτά τα μωρά πόσες αλήθειες λένε. Λοιπόν, άκου να δεις τι. Μεγάλη υπόθεση το μωρό, φίλε. Μεγάλη υπόθεση, φίλε. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σου πω, την προηγούμενη εβδομάδα που κάναμε τηλεφωνική φάρσα σε νυχτερινό κέντρο διασκέδασης. Ωραίος ήταν. Πρέπει να σου πω ότι με σταματάνε πάλι στον δρόμο και αρχίζουν αυτά ακριβώς που μου έλεγαν πριν από κάποια χρόνια. Είναι στημένο, τον είχατε πάρει, σας ήξερε, δεν μπορεί να μιλάει έτσι. Λοιπόν, κανένα τηλεφώνημα, καμιά φάρσα δεν είναι στημένη. Τίποτα δεν συμβαίνει στημένο. Ό,τι είναι να γίνει θα το ακούσετε στον αέρα. Αν μας το κλείσουν θα το ακούσετε. Αν μας βρίσουν θα βάλουμε μπίπ, θα το ακούσετε. Δεν θα κάνουμε τίποτα στημένο. Δεν υπάρχει κανένας λόγος σε μια φάρσα να την κάνει στημένη. Για ποιο λόγο δεν κάνεις φάρσα? Λοιπόν, σήμερα ξέρεις τι, θα πάρω στο νομό Ιωαννίνων. Σε πόσα δευτερόλεπτα πιστεύεις θα μου κλείσουν το τηλέφωνο? Θα κάνω έναν ψιλομεθυσμένο. Πόσα δευτερόλεπτα? Πόσα δευτερόλεπτα θα κάτσει να με ακούει αυτός ο άνθρωπος? Σε 50. Σε 50 δευτερόλεπτα. Άρα λοιπόν, αν περάσω το φράγμα των 50, κέρδισα εγώ. Πάρα πολύ ωραία. Ναι. Καλημέρα, φάμε, τι κάνει? Καλά. Τι έγινε? Ναι, καλά. Τι κάνεις, πού είσαι? Καλά, σπίτι μου. Τι γίνεται, και εγώ εδώ πέρα λίγο έχω αράξει να πούμε. Έχω αράξει και εγώ και να πάρω ένα τηλέφωνο να πούμε. Πώς είσαι? Καλά. Εντάξει. Ναι. Πώς πέρανε η νύχτα? Καλά πάει. Τι κάνεις τώρα? Τι να κάνω, να κοιμηθώ. Να κοιμηθείς? Ναι. Έλα μωρέ τώρα, εντάξει να δεν βαριέσαι κάθε φορά να πούμε. Κάθε μέρα ύπνο. Τι θες να κάνω, συνεχτάω? Ας πούμε, μου κατάλαβες ποιος είμαι? Όχι. Δεν μπορεί τώρα, μου κάνεις πλάκα τότε. Τι κάθεσαι και μιλάς τόσο ώρα, ρε φίλε? Αν δεν κατάλαβες. Να ξέρω εγώ. Και γιατί με παίρνεις, πώς μιλάς με έναν άγνωστο? Εγώ δεν κατάλαβα. Καλά τώρα, εντάξει, ντροπή σου να με έχω να πάρω τόσο καιρό, τώρα πλάκα να κάνεις, Το όνομά σου το μικρό πώς είναι? Θα παίξουμε την κουμπαριά τώρα? Όχι ρε, ποια κουμπαριά ρε, απλά θέλω να πω κάπου τον πόνο μου να πούμε. Εντάξει τώρα, άμα δεν γουστάρει, έτσι θα ήθελα λίγο συντροφιά, μπορείς να με κάνεις? Άμα δεν μπορείς... μπορώ, φίλε, γιατί δεν μπορώ. Πες με το λόγο και θα σε το σεβαστώ. Εσύ το λόγο ρε φίλε, και μάθημα και με ξύπνησες. Αμάν, αδερφέ, συζητάω συγγνώμη.
Μέσα στον ύπνο σου με μιλάς. Μάλλον. Να σε πω, αν εσύ ήσουν όμως στη δικιά μου θέση και με έπαιρνες τηλέφωνο και ζητούσες μια παρηγοριά, εγώ θα σε μιλούσα, αδερφέ. Ποιος είσαι τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω. Ο Ντόνης είμαι. Ποιος? Του Αλέξου, ο αδερφός που έχει τα πατινάζ. Αντώνης. Μήπως εσύ κάνεις λάθος που παίζεις. Όχι ρε, σε σένα πήρα ρε. Το μικρό σου όνομα δεν με είπες. Θωμά με λένε. Γεια σου ρε Θωμάνα. Θωμά, να σε πω κάτι ρε φίλε. Οι γυναίκες ρε φίλε, πολύ άτιμο πράγμα. Παντρεμένος είσαι? Ναι. Και πού είναι η γυναίκα σου? Κοιμάται γι' αυτό. Είδες τι σε λέω? Τα σάκια μην παίζουν τα βραδιάτικα. Τι πράγμα? Ωραίος Θωμάς. Παραδέχεσαι? Παραδέχεσαι? Πες την αλήθεια. Καταρχήν 50 δευτερόλεπτα, 40 δεν ρώτησε ποιος είναι. Αυτό είναι το φοβερό ρε φίλε. Αυτό δεν είναι φοβερό? Εντάξει, έχεις ένα ταλέντο κι εσύ. Να σου πω, έχασες 50 μόνο, αγόρι μου. Πού να ξέρω τα πέσουμε στον Ά. Να σου πω, θα το ξαναπάρω. Όχι τώρα. Έλα, ξαναπάρε. Όχι, μωρέ, εντάξει. Έλα, ξαναπάρε. Την επόμενη εβδομάδα. Μα δεν έχουμε τηλέφωνο. Σήκω την για επόμενη. σηκωθείτε. Α, Μαράκι, τι κάνεις εδώ? Για ελάτε εδώ. Τι Παρακαλώ, ετοιμάσει? καθίστε. Τι έτοιμασες? Έχω να σας παρουσιάσω το Whole Video Club. Τι Κάτσε γράφει εδώ. εκεί, νέες κυκλοφορίες. Λοιπόν, το Whole Video Club βλέπεις τις πιο δημοφιλείς σειρές, τις πιο δημοφιλείς ταινίες στον καναπέ του σπιτιού, μόνο με το πάτημα ενός κουμπιού, όποτε θες εσύ, ό,τι ώρα θες εσύ και όσες φορές θες εσύ. Για πάμε. Μάλιστα. Και, περιμένετε, Captain Phillips. Captain Phillips δεν είναι αυτή με τον Tom Hanks τώρα? Από τις 27 Ιανουαρίου είναι διαθέσιμη στο Whole Video Club. Αυτή δεν ξέρω αν πάει και για Όσκαρ κιόλας. Πάει, βέβαια. Τόσο γρήγορα. Ναι. Τώρα δεν παίζει το κινηματογράφο. Στις νέες κυκλοφορίες, δεν είναι φοβερό? Μπράβο, Hall. Πάρα πολύ ωραίο. Που έχει μια άλλη εφαρμογή που λέει, ας πούμε, εγώ θέλω να δω ποιες ταινίες του Tom Hanks, ας πούμε, έχει. Πατάς. Τι πατάς? Και λες, πατάς τη λίστα εδώ που λέει Tom Hanks, πληκτρολογείς το όνομα Tom Hanks. Α, βάζεις Hanks, ας πούμε. Hanks. Στα ελληνικά. Ναι. Ωραίο αυτό. Και βγάζει. Όλες τις ταινίες. Όποτε θες, το σταματάς, το ξανασυνεχίσεις από εκεί που το έχει σταματήσει. Και έτσι μπορείς να βρεις, ας πούμε, και από σκηνοθέτες, ποιους σκηνοθέτες έχει μέσα, ποιους. Οποιοδήποτε ηθοποιό. Δεν είναι τρομερό? Πάρα πολύ ωραίο. Κρίση, ζέστη, ταινιούλες, σπίτι. Την κρίση γιατί την είπες τόσο απολαυστικά, ρε Δημήτρη? Δηλαδή, μπορείς την κρίση, δεν μπορείς να κάτσουμε μέσα. Δεν παίζει ρόλο αυτό να έχεις όποια ταινία θες τώρα να είσαι στο σπιτάκι. Εντάξει, ρε φίλε τώρα, αλλά. Οικονομικά. Θα μπορούσε και να μην είχε κρίση και να βλέπαμε. Και να βλέπουμε και ταινίες. Ακόμα καλύτερα. Ποιος είναι? Περιμένετε! Καλό στο κορίτσι! Κυρίες και κύριοι, Ελένη Καρδούλα! Γεια σου ρε γυναικάρα. Καλώς ήρθες. Να είσαι καλά, τι κάνεις? Να και άλλη καρδούλα σου. Δεν σηκώνεσαι. Αγάπη, του φυλάς το χέρι, άμα θες. Δεν σηκώνεται. Ναι, όχι. Δεσπότης. Αφού δεν σηκώνεται. Κάτσε Ελένη μου από εκεί. Τι κάνεις, καλώς ήρθες. Γεια σας, παιδιά. Τι γίνεται? Ωραία. Μια χαρά σε βλέπω. Πολύ. Μαγικά πράγματα. Τώρα σαν την Αλίκη Βουγιουκλάκη νιώθω. Ρε, μαράκι μου. Γλυκό μου μαράκι. Καλώς ήρθες. Τι κάνει το παιδί σου? Το παιδί μου. Ναι. Το δικό σου? Το δικό μου πολύ καλό, 2 μηνών. Εγώ έγινα μεγάλος πατέρας, εσύ έγινες 19 χρονών. Ναι. Εγώ έγινα 40. Έχουμε μεγάλες διαφορές. Ήταν φυσικό, φυσικό πράγμα το να η γυναίκα ακόμη στη δεκαετία του 80, στην άουσα βέβαια των 18.000 κατοίκων, να γεννάει νέα. Μάλιστα. Με τον Δημήτρη που γνωρίζετε τα παλιά, Το μωρό μου. Δηλαδή. Από το 84. Από το 84. Γρηγόρη, Μαρία, Θεός. Τι Θεός, ή μη Θεός? Θεός, όμορφος, κούκλος, μουσικάρα. Πήγα σπίτι του. Αυτά είναι. Δεν υπάρχει ούτε μία στο εκατομμύριο να μην σου την έπεσε. Έλα, πες την αλήθεια. Όχι, ρε παιδί. Έλα, πες την αλήθεια. Τόσο. Δεν υπάρχει περίπτωση γιατί καταρχάς. Πες την αλήθεια. Έλα, πείτε πες το. εσύ. Μην μας πείτε τι συνέβη, αλλά τι φλέρταρες. Γιατί να πούμε τι συνέβη? Πείτε τι συνέβη. Τι λες που θα πούμε τι Όχι, για να υπάρχει. Θα σου πω, σε κάλεσε να πας σπίτι του. Τι, να γράψετε τραγούδια, γιατί? Ναι, παιδί μου. Δεν μας ενδιαφέρει τίποτα άλλο, μόνο η μουσική μας ενδιαφέρει. Ωραία, και έρχεται σπίτι σου, πες την αλήθεια. Και έτσι έκανα το τραπέζι. Το τραπέζι και φάγαμε εκεί πέρα και... Υπήρξε κάτι, μια ερωτική έλεξη μεταξύ σας? Ένα φλόρ. Κοίτα, εγώ μπορώ να πω ότι εγωιτεύτηκα όμως πάρα πολύ από τον Δημήτρη, γιατί ήταν ένας πάρα πολύ σημαντικός μουσικός.
Και πάρα πολύ εγωιτευτικός. Σκέψου δηλαδή το Δημήτρη. 50 κιλά πιο αδύνατο. Όχι μωρέ, αμάκη πια. Κομπλεξικέ. Εννοώ ρε παιδί μου ότι ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε ένα έμφυτο χιούμορ που ακόμη όμως ήταν νέος. Ήταν ακαλλιέργητο. Ήταν ένας θεός στην κυριολεξία. Όχι πως μωρό μου τώρα δεν είσαι. Τι ωραία λόγια. Τα βλέπω. Τα ματάκια τα βλέπω. Αν μου λέγε η γυναίκα τέτοια λόγια δεν θα τρελαθεί ρε φίλε. Άντε βρε. Εσύ τώρα. Συνηθισμένος είμαι. Δεν το βλέπεις τίποτα, δεν αλλάζει τίποτα. Φοβερό. Δεν αλλάζει τίποτα. Από ένα σημείο και πέρα. Έχουν άλλη βαρύτητα όλα αυτά, μα τα λέει η Ελενίτσα. Πες μας εσύ για την Ελένη. Τι συνέβη τότε. Και γενικά τι συνέβη στη ζωή σου όταν γνώρισες. Κοίταξε, η Ελένη ήταν σε μια κοινή παρέα που ήταν εγώ, η Ηρωκλής, ο Ανδρέου, ο Μητρέντης, όλα αυτά. Ήταν κοριτσάκι μικρό που ήταν έκπληξη για μας τεράστια, γιατί ήταν από τότε η φωνή της ήταν. Ναι. Εγώ αυτό το συζητάγαμε, λέγαμε ας πούμε πω η Ελενίτσα, πω η Ελενίτσα. Λοιπόν, άκου να δεις τι θυμάμαι εγώ όμως, που ήταν τελείως τρελό. Τότε με βάζουν να πω, ενώ εγώ τραγουδούσα μόνο σμυρνέικα και ρεμπέτικα, να πω ένα τραγούδι τελείως ηλεκτρικής, έτσι και αλλιώς νοοτροπίας, pop. Στο στούντιο του Νίκο του Παπάζογλου. Η ουσία μου εμένα είναι ότι εγώ γεννήθηκα στην Άουσα και άκουσα και βίωσα την παραδοσιακή μουσική, ας πούμε, τη γούσταρα πάρα πολύ, με τους ζουρνάβες, τα ταούλια που υπήρχε μια άλλη κατάσταση και πολύ δυνατή ενέργεια. Και μετά, ως κοντά σε αυτό, έμαθα κανονικά, δηλαδή τα λαϊκά, τα ρεμπέτικα, τα σμυρνέικα. Εμείς σαν έμπειροι από τότε και ανοιχτόμυαλοι. Λοιπόν, είναι φοβερό αυτό, έτσι. Είχαμε καταλάβει ότι έχει potentials, δυνατότητες. Και πειραματιζόμαστε και με διάφορα. Και δεν είναι και τυχαίο και έτσι ήταν και το πρώτο σου μπαμ το δυνατό με το Σόπα κι άκουσε. Με το Σόπα κι άκουσε. Ναι. Που ήταν ένα λαϊκό τροπομένη η ερμηνεία, αλλά το τραγούδι έτσι πως το είχε κάνει ο Μπετζίκης. Ή το να με προσέχεις με τον Νίκο Πορτοκάλογλου. Δηλαδή, ενώ υποτίθεται ότι κατά κόσμον ήμουν η λαϊκή τραγουδίστρια, η ουσία μου είναι ότι εγώ δεν έχω τραγουδήσει λαϊκά τραγούδια καινούρια πολλά. Κυρίως όλα είναι πιο ηλεκτρικά. Να με προσέχεις, γιατί έχω πέσει χαμηλά, έχω πέσει χαμηλά, μάτια μου λυκά, να με αντέχεις. Και μετά δεν μιλάμε πολύ, γιατί το όνειρο ζει στη σιωπή. Όλο αυτό το έντεχνο στυλ του τραγουδιού που εκπροσωπείς απομάκρυνε πάρα πολύ κόσμο με τη στάση του. Είναι τόσο υπερόπτες, πάρα πολύ έντεχνοι και κουλτουριάριδες με τα άλλα είδη μουσικής, που πραγματικά ακόμη και να θες να τους αγαπήσεις, από το ύφος τους και το στυλ τους και από ότι το παίζουν τόσο υπεράνω και ότι η μουσική τους είναι τόσο καταπληκτική και όλα τα άλλα είδη είναι τίποτα μπροστά τους, που πραγματικά σε κάνουν καμιά φορά να μην θες ούτε να τους δεις. Η δική μας η γενιά έβγαλε πάρα πολύ κόμπλεξ. Δηλαδή η κρίση αυτή που έφτασε εδώ δεν είναι σαφέστατα μόνο οικονομική. Τελεία. Τα εμπεριέχει όλα. Άνθρωποι λοιπόν που κατά βάση προσπαθούσαν να είναι μόνο μέσα στη μουσική, είτε είχαν ταλέντο είτε όχι, χρησιμοποίησαν πάρα πολύ τη δικαιολογία του έντεχνου. Βόλευε. Πάρα πολύ. Δηλαδή έτσι κι αλλιώς όσο κακό κάνει η ευκολία από την αντιπέρα όχθη, άλλο τόσο κακό κάνει και η υπεροψία. Η ουσία πού είναι, παιδιά? Αυτό ψάχνουμε να βρούμε. Η ουσία. Τι ωραίο είναι αυτό που λες. Πάμε σε διαφημίσεις, επιστρέφουμε. Ελένη Τσαλικοπούλου, ετοιμάσαν και τραγούδια με τον Δημήτρη το Σταρόβα. Στη θέση σας δεν θα το έκανα αυτό. Παρακαλώ. Ήσουνα σε μια σύγχυση. Αν κάνω λάθος, μου λες κάνεις λάθος και περνάει. Σε τρελή σύγχυση. Απέφτω μέσα. Τελείως. Τελείως. Κόντεψα να χάσω τον εαυτό μου. Μα δεν μου λέτε που να αυτός ο ντόκτορς να χα χιλιές σιωπές να ακούς. Μάλιστα. Επιστρέφουμε εδώ με την Ελένη, την Τσαλικοπούλου και εγώ είναι δικιά μου τώρα αυτή ότι λίγο δεν σε συναντάω τον τελευταίο καιρό ούτε στις τηλεοράσεις, ούτε εμφανίζεσαι. Γρηγόρη μου, δεν με συναντάς γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ούτε δισκογραφία. Έχει πια καταρρεύσει όλο το σύστημα. Φέτος όμως συνεργάζομαι με μια παλιά μου γνώριμη, Θεσσαλονικιά, ξέρεις πολύ καλά.
με μια τραγουδίστρια υπέροχη, με σπουδαίο ρεπερτόριο, τη Μελίνα Κανά. Ήδη έχουμε ξεκινήσει στην Θεσσαλονίκη. Παίξαμε 2 μήνες και θα ξεκινήσουμε τώρα, αρχές Φεβρουαρίου, στο Σταυρό του Νότου. Νιώθεις ότι ο κόσμος έχει σταματήσει να διασκεδάζει όπως παλιά και ακόμα και το δικό σου ύφος, που μπορεί να πει κάποιος ότι είναι και λίγο πιο ατμοσφαιρικό? Όχι, ο κόσμος διασκεδάζει. Και αυτό που συμβαίνει τώρα είναι λίγο πιο ουσιαστικό. Είναι πιο συνειδητοποιημένοι. Ναι, γιατί δεν είναι και πια η μουσική είδος πολυτέλειας με 10 ευρώ εισιτήριο. Οπότε αυτό συμβαίνει και μπορείς να κάνεις, να έχεις επικοινωνία, γιατί το πιο σημαντικό απ' όλα είναι αυτό, δεν έχει μείνει τίποτα άλλο, αφού δεν υπάρχει δισκογραφία. Να σου πω, έχουμε κάνει συνέντευξη πριν πολλά χρόνια, πριν έχει περάσει μια δεκαετία, όταν περπατούσαμε κάποια στιγμή, αν θυμάσαι, σε μια θάλασσα. Δίπλα-δίπλα. Πού ήσασταν? Περπατούσαμε σε μια θάλασσα. Ήταν τότε που την είχα φλερτάρει, τότε δεν ήταν ο Δημήτρης, ήταν δικιά μου σειρά. Πάλι εμφανίστηκε. Φοβερό. Αληθινό γεγονός. Γατάκι. Ελένη, τι γίνεται μπροστά από την πλάτη? Σε βλέπω. Στο ποτήρι μου. Όχι. Έχεις κάνει καθόλου ψυχανάλυση? 5 χρόνια. 5 χρόνια. Έγινε μέσα σε αυτή τη δεκαετία. Ναι. Βλέπω μια τελείως διαφορετική Ελένη. Ήσουνα σε μια σύγχυση. Αν κάνω λάθος, μου λες κάνεις λάθος και περνάει. Σε τρελή σύγχυση. Απέφτω μέσα. Τελείως. Μάλιστα. Τελείως. Κόντεψα να χάσω τον εαυτό μου. Από πού πήγαζε αυτό, από πού γεννήθηκε αυτή η σύγχυση? Από το κάθε 3 λεπτά σε χειροκροτάνε, Γρηγόρη. Η τέχνη του τραγουδιού εμπεριέχει αυτό. Κάθε 3 λεπτά σε χειροκροτάνε. Βέβαια, και εγώ δεν ήθελα και πολύ. Γιατί είχε φτάσει η ζωή μου να είναι η μουσική. Μάλιστα. Ένιωσες, ας πούμε, ότι μπορεί να έβαλες και σε δεύτερη μοίρα κάποια περίοδο Τα του παιδί πάντα. σου? Τα πάντα έβαζα σε δεύτερη μοίρα. Και ήταν η απόλυτη μοναξιά. Γιατί όπως και να έχει, όσο και αυτή η αίσθηση της επικοινωνίας επάνω στη σκηνή να είναι μαγική, όταν υπάρχει μια ωραία χημεία και αυτό πηγαίνει και έρχεται. Είναι δυνατόν να κρατάς στη ζωή μόνο αυτό το συναίσθημα? Η καθημερινότητα, οι λογαριασμοί, η οικογένεια. Ο γιος σου πώς αντέδρασε σε αυτό? Για όλους ήταν δύσκολα. Για όλους ήταν δύσκολο. Και για την οικογένειά μου και για τους φίλους μου και για όλους. Δηλαδή, τι εννοείς, δεν μπορούσες να διαχειριστείς ότι ξέρω εγώ, το τι ένιωθες επί σκηνής έκανε μεγάλο κοντράσι με αυτό που ζούσες? Τελείως, βέβαια. Γιατί εκείνο είναι μια ωραία μαγεία που όμως προσπαθούσα αυτή τη μαγεία να τη μεταφέρω στη ζωή. Αυτό ήταν το μεγαλύτερο λάθος που έκανα. Πρέπει να έχεις μια πολύ σημαντική, ισχυρή ζωή για να μπορέσεις από αυτήν να εμπνευστείς για την τέχνη σου. Μάλιστα. Υπήρξε ένα γεγονός που σε τάραξε πολύ και είπες ότι τώρα πρέπει να ζητήσω βοήθεια? Θα τρελαινόμουν. Είχα χάσει πια την ισορροπία μου. Οπότε ευτυχώς οι άνθρωποι που ήταν κοντά μου με βοηθήσαν να πάρω αυτή την απόφαση και όντως όλα αυτά από εκεί και πέρα πια νιώθω ότι και δεν έγινε πολύ δύσκολα. Τελικά είναι το θέμα, αυτό που λένε το 50% είναι να αποδεχτείς ότι έχεις ένα πρόβλημα, τέλος πάντων. Ένα πρόβλημα που δεν το βλέπουν όμως όλοι. Πρέπει να έχεις κεραίες για να το δεις. Η ζωή σου εμπεριέχει συντροφικότητα ή μοναξιά αυτή την εποχή? Βεβαίως. Σ' αρέσει να έχεις κάποια σχέση στη ζωή σου, να βιώνεις έτσι, ή περνάς και κατά περιόδους που λες θέλω να μείνω μόνη μου, ευχαριστώ πάρα πολύ, δεν θα πάρω οτιδήποτε ωραίο και να μου συμβεί? Και τα δύο καλά είναι. Ναι. Και τα δύο χρειάζονται, νομίζω. Ωραία. Οπότε έλεγα μήπως θεωρείς ότι δεν μπορώ τη μοναξιά πια. Δηλαδή πρέπει οπωσδήποτε να έχω μια σχέση. Ίσα που όσο μεγαλώνουμε αποδεχόμαστε ότι μπορούμε κάλλιστα να ζήσουμε και μόνοι μας. Το πρόβλημα είναι όταν οι κολλητοί σου, οι φίλοι, αρχίζουν και σε παίρνουν δώρο γάτες. Το κάνω μόνη μου. Θέλω να σου στείλω ένα μήνυμα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, είμαστε πανέτοιμοι να παίξεις εσύ, να τραγουδήσεις εσύ και εμείς να χαθούμε, δεν θα πούμε τίποτα και να κυλήσει κάπως έτσι, να φτάσουμε στο τέλος της εκπομπής και να αποχαιρετήσουμε τον κόσμο, να του πούμε ένα καλό ξημέρωμα Πέμπτης. Κύριε Σταρόβα, ορίστε. Θα παίξουμε ό,τι θέλετε. Το κορίτσι που κάποτε ήρθε στο σπίτι σου. Ναι. Νίκος Ζούδιαρης. Ένα υπέροχο τραγούδι. Στις βραδινές περιπλανήσεις μας, στις καρδιάς τις διάδρομες, πως γεμίζει νύχτα χρώματα, πως φωτίζονται οι ζωές. Και δεν βρίσκω λόγια να σου πω, γιατί όλα έχουν φωνή. Το μεγάλο μας το όνειρο
εξηγώ με ένα φιλί και μετά δεν μιλάμε πολύ, γιατί το όνειρο ζει στη σιωπή, με το βλέμμα στους περαστικούς. Να είχα χίλιες σιωπές να ακούς, να είχα χίλιες σιωπές να ακούς, να είχα χίλιες σιωπές.